Pas maintenant de remettre le grade d'officier des bases académiques à M. Papadopoulos en renouant ainsi nos relations qui datent depuis fort longtemps avec les écoles conventionnées, comme vous venez de dire, écoles conventionnées. Vous avez signé récemment la nouvelle convention, vous avez déposé et imposé la plaque murale devant l'école. Nous avons constaté que cette collaboration, grâce à l'importance du français, est extraordinaire, très importante. Et dans les jours qui viennent, d'ici peu, vous allez ouvrir vos portes, les deux écoles, aux examens de français, puisque les deux écoles sont centres de passation des examens. Et nous vous remercions vivement de ces gestes, car nous savons qu'il y a beaucoup de demandeurs, beaucoup d'organismes, beaucoup d'institutions, mais vous donnez toujours priorité à l'Institut français de Grèce, la plus ancienne institution étrangère en Grèce. Monsieur Papadopoulos, est-ce que vous pouvez monter, s'il vous plaît? Monsieur Papadopoulos, vous êtes né à Théière, en Arcadie, dans une famille nombreuse, 7 enfants, ce qui, à l'époque, était difficile pour aller à l'école et faire des études, chose rendue possible grâce à la persévérance de vos parents et à la vôtre. Par ailleurs, votre région se prête en des études d'histoire, car le roi Agapinor, tel que raconté dans la guerre de Troie par Homère, à la tête des 50 nefs, y combattit auprès d'Agamemnon. Toutefois, quel est le rapport entre le français et cette guerre qui est étudiée pourtant dans le monde grâce à Odyssée et Iliade et M. Papadopoulos? Tout petit enfant, il suit de près les fouilles de l'école française qui se tiennent juste à côté de sa maison natale. Et où sont exposées les découvertes? Ici peut-être. Mais dans les locaux jouxtant les collèges fréquentés par les jeunes Panayotis, impossible donc de ne pas entendre parler cette langue qu'il a tellement aimée, de ne pas étudier l'histoire avec la bataille navale de Navarin, qui fut déterminante pour l'indépendance de la Grèce. Ainsi, cher Monsieur Papadopoulos, à force d'étudier les philhellènes, vous êtes devenu vous-même, je ne dirais pas francophile, mais philo-français. Après vos études en pédagogie et l'obtention de votre diplôme comme professeur des écoles, en n'ayant pas laissé de côté votre passion pour l'histoire, d'ailleurs j'étais témoin lorsque j'ai rendu visite à votre école d'une leçon d'histoire à tous les professeurs de français, vous étudiez Sciences Po tout en enseignant dans des écoles publiques. Et puis, c'est l'inspiration, le pari personnel, vous fondez votre propre école, ce qui, à l'époque,
fut une démarche osée et risquée. Ainsi, l'école au nom de Platon est née en 1969, d'abord à Neopsychico, puis dans son campus actuel à Pionnier. Cette société, qui est même devenue anonyme, maintient son caractère familial. La preuve, nous voyons toute la famille présente ici. Monsieur Papadopoulos, bien que fondateur d'une école convoitée par les anglo-saxons, vous n'oubliez pas l'orientation européenne d'une école qui se veut porteuse de ces valeurs et vous entamez une collaboration avec l'Université d'Orléans sans pour autant négliger les mécénats pour l'édition des livres bilingues dont le français sur la civilisation et l'histoire hellénique est sans dimension universelle. Hélas, comme évoqué tout à l'heure par Nicolas Ebalin, l'article 16 de la Constitution n'a pas permis à cette convention universitaire le maintien des universités prétendument étrangères en Grèce. Dans cette salle, on en a parlé devant plusieurs ministres des gouvernements successifs. Tout le monde, évidemment, critiquait cet article, mais tout le monde votait pour le maintien de cet article. Presque tout le monde. Qui sait, espérons que nous pourrons le faire ensemble un jour. Nonobstant, votre école demeure un phare de la francophonie grâce à l'enseignement du français et à la présentation de vos élèves à nos certifications. Monsieur le directeur, cher Monsieur Papadopoulos, homme à l'esprit libre, je le confirme moi-même, car vous êtes qualifié comme tel par vos collaborateurs, j'ai le plaisir, au nom du ministre de l'Éducation nationale, de vous remettre le titre direct d'officier des femmes académiques. Monsieur le directeur de l'Institut français Nicolas Ebalin, Monsieur le directeur de l'examen de l'Institut Nicolas, Mesdames et Messieurs, νιώθω υψή στη τιμή για την απονομή σε με του παρασύμου του αξιωματικού του ακαδημαϊκού φοιτητά της Γαλλικής Δημοκρατίας και εκφράζω τις ειλικρινείς μου ευχαριστίες στη γαλλική κυβέρνηση και στο γαλλικό λαό. Όρβιος ώστις της ιστορίας εσχεμάτισιν, έλεγε ο αρχαίος τραγικός ποιητής Ευρυπίδης. Ευτυχής, μακάριος, όποιος ξέρει την ιστορία. Για την ιστορία Ελλάδας και Γαλλίας, τα παλιά και τα νέα χρόνια, θα σας μιλήσω τώρα. Η σχέση συνεργασίας και πολιτιστικής προσέγγισης Γαλλίας και Ελλάδος εκτείνεται σε όλη τη διάρκεια του πολιτάρχου ταρακτηρίου του νεοελληνικού κράτους και απηχεί την πνευματική ακτινοβολία και την προσφορά των δύο χωρών στη διαμόρφωση του σύγχρονου πολιτισμού. Οι ελληνογαλλικές σχέσεις έχουν μεγάλο ιστορικό εύρος και μια παράλληλη πορεία και συνείδηση. Οι αρχές της Γαλλικής Δημοκρατίας εμπνέονται από αυτές τις αρχές ελληνικής δημοκρατίας. Αλλά και το νέο ελληνικό κράτος αναγεννήθηκε με βασικό πυλώνα και διαρκή έμπνευση στις αρχές της Γαλλικής Επανάστασης, της διδασκαλίας των Γάλλων φιλοσόφων του διαφωτισμού και τη διακήρυξη των δικαιωμάτων του ανθρώπου το 1789. Ο γαλλικός φιλελληνισμός έγινε αισθητό σε όλη τη διάρκεια του ελληνικού επαναστατικού αγώνα. Ξεχωρίζει η αποστολή του θερμού φιλέλληνα στρατηγού Μεζών
που αναλαμβάνει την ηγεσία του Γαλλικού Εκστρατευτικού Σώματος των 15.000 ανδρών και βοηθά τους αγωνιστές μας της Επανάστασης, τους Έλληνες, στην απαλλαγή του Μωριά από τον Ιμπραήμ, θέτοντας έτσι των τελευταίων της ελληνικής ανεξαρτησίας λίθων, όπως εγγραφεί τότε και συντελώντας από κοινού με την αμαχία του Ναβαρίνου στην απελευθέρωση και εθνική αποκατάσταση της Ελλάδας. Ήδη από τα πρώτα βήματα της μικρής μεγάλης πατρίδας μας, ο γαλλικός φιλελληνισμός έκανε αισθητή την παρουσία του στη Γαλλική Σχολή Αθηνών, που αποτελεί το πρώτο ξένο αρχαιολογικό Ινστιτούτο και εγκαταστάθηκε στην Ελλάδα από το 1846, σηματοδοτώντας τη γέννηση και την ανάπτυξη της αρχαίας εξερεύνησης στην Ελλάδα. Ανοίγω παρένθεση, επειδή μελετώ την ιστορία. Πρώτος Γάλλος αρχαιολόγος ανακάλυψε ότι ο Παρθενώνας ήταν έγχρωμος. Νεότερες έρευνες φέρνουν 14 αποχρώσεις χρωματικές στον Παρθενώνα επάνω. Ο γαλλικός φιλελληνισμός από τότε υπήρξε διαρκής και δυναμικός. Το εγκόμεο στην Ελλάδα που εκφώνησε στην Νίκα το 1959 ο Αντρέ Μαρλό, υπουργός πολιτισμού της Γαλλίας, με αφορμή την πρώτη φωταγώγηση της Ακρόπολης, ίσως αποτελεί το πιο θερμό κείμενο που γράφτηκε ποτέ από Φιλέλληνα για την προσφορά του ελληνικού πολιτισμού και ιδιαίτερα τη σχέση του γαλλικού με τον ελληνικό. Μια κρυφή Ελλάδα υπάρχει στις καρδιές όλων μας, όλων των ανθρώπων της Δύσης, είπε ο Μαρλό, και σημειώνει επίσης, γιατί τον κόσμο η Ελλάδα είναι πάντα η σκεπτόμενη Αθηνά, που ακουμπάει στο δόρυ της. Μεγάλο νόημα. Μνημονεύω με σεβασμό και θαυμασμό τα ονόματα δύο μεγάλων συγχρόνων φιλελλήνων, του Οκτάβιου Μερλέ και του Ρεζέ Μιλέξ, που αγάπησαν με πάθος τον καιρωματισμό στην Ελλάδα. Είναι εκείνοι που διοργάνωσαν το 1945, στα δύσκολα της Ελλάδας χρόνια, την αποστολή μερικών από τα λαμπρότερα ονόματα της ελληνικής διανόησης και τέχνης και σπουδές στη Γαλλία, ανάμεσα τους ο Μάνος Ζαχαρίας, ο Νίκος ο Ζωρώνος, ο Κώστας ο Αξελός, ο Κορνήλιος Καστοριάδης. Και είναι πράγματι ατέλειωτος ο κατάλογος εκείνων που ένιωσαν τη Γαλλία ως δεύτερη πνευματική τους πατρίδα. Είναι αλήθεια πως το Παρίσι αναδείχθηκε σε πολιτιστική και πνευματική πρωτεύουσα όλης της Ευρώπης. Ο Οδυσσέας Ελίτη συνάντησε εκεί τον Εντρεμπετόν, τον Λαμπέρ Καμί και τους μεγάλους ζωγράφους Ματίλ, Σαντάλ και Πικάσο. Η Ελένη Γλύκα Διαλουελέρα είναι η πρώτη γυναίκα πριτένης του Πανεπιστημίου της Σορβόνης στα 70 χρόνια της ιστορίας του. Εκεί ο μεγάλος μας και αξέχαστος Μίκης Θοδωράκης και φίλος μου έγραψε τον επιτάφιο σε ποίηση του Γιάννη Ρίτσου, τα λιανοτράγουδα της πικρής πατρίδας και την όμορφη πόλη που τραγούδισε στα γαλλικά η Εντυθικιά. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, η φιλία και ο πολιτιστικός διάλογος μεταξύ των δύο χωρών συμπορεύεται με τα 200 χρόνια από την απαρχή της δημιουργίας του ελληνικού κράτους. Και δεν θα πάψει να ενισχύεται όσο οι Έλληνες και οι Γάλλοι θα ατενίζουν με υπερηφάνεια την κοινή μας ιστορική πορεία. Η Ελλάδα στα ερείπια του Μεσολογίου του Ντελακρουά θα εμπνέει καρδιά και λογισμό μας.
όσο η Αφροδίτη της Μήλου και η Νίκη της Σαμοθράκης θα αναβλύζουν την πνευματική σαγήνη του ελληνικού πολιτισμού σε όλη την Ευρώπη και σε όλον τον κόσμο. Σας ανοίγω την καρδιά μου. Σας αποκαλύπτω ότι η βαθιά μου σχέση με τη Γαλλική Αρχαιολογική Σχολή και τι με συνδέει με αυτήν. Να ο δεσμός μου. Κατάγομαι από την αρχαία Τεγέα Αρκαδίας που η ζωή της χάνεται στους ομηρικούς χρόνους. Η Γαλλική Αρχαιολογική Σχολή ανέσκαψε και έφερε στο φως την αρχαία μας πόλη, την Τεγέα, και συνδεθήκαμε με τον πολιτισμό των προγόνων μας. Φανταστείτε τον πρώτο Γάλλο αρχαιολόγο που έπιασε μέσα από τα χώραματά της μάνας Βοής η κεφαλή της θεάς της Ηλίας, αντίγραφο από το επίσημο που βρίσκεται στο Αρχαιολογικό Μουσείο στο Σερβό. Είναι σύμβολο παγκόσμιο των ιατρών. Αιώνια η ευγνωμοσύνη μας στους Γάλλους αρχαιολόγους. Δεν την πήρασαν, ένα χέρι τη χάιδεψε και μας την έφεραν. Είναι έργο του Σκόπα 490 π.Χ. Άγρυπνος φρουρός οφείλω να ομολογήσω του αρχαίου μας πολιτισμού, ο τεγιατικός σύνδεσμος, ο αρχαιότερος μετά τον Πικάσο, τον Παρνασσό, πρόεδρος και φίλος ο κύριος Βασίλειος Ψυχογιός, μηχανικός, και το μέλος και φίλος μου δόκτωρ Βασίλειος Μπέλιος, γυναικολόγος, που με τιμούν με την παρουσία τους. Με τη σύμφωνη γνώμη του Συμβουλίου του συνδέσμου μας, καλώ όλους τους Γάλλους που εργάζονται στη Γαλλική Πρεσβεία και στο Γαλλικό Ινστιτούτο σε μια ολοήμερη επίσκεψη στην αρχαία Τεγέα για να δουν τι έκαναν οι πρόγονείς σας και να συσφίξουμε τις σχέσεις μας και να θαυμάσουμε τα έργα των Γάλλων αρχαιολόγων στην πατρίδα μου. Την κάλυψη όλων των εξόδων αναλαμβάνει ο πολιτιστικός όμιλος των εκπαιδευτηρίων Πλάτη. Πριν η κόρη μου και διάδοχός μου Βάσια, καθηγήτρια ιστορικός, παραδώσει στο διευθυντή του Ινστιτούτου, κ. Νικολάη Μπαλίνη, γνήσιο αντίγραφο της κεφαλής της θεάς Ηλίας, θέλω να απαγγείλω τετράστιχο που μάθαινα στα γαλλικά μου χρόνια πριν από 74 χρόνια, αγαπητοί κύριοι και κυρίες. Για να θυμούνται οι παλιότεροι και να διδάσκονται οι νέοι. Έρχομαι 75-74 χρόνια πριν. Οι συνάδελφοι μου στη ζωή ίσως θυμούνται. Πρώτα τα γαλλικά από μια ωραία καθηγήτρια της Γαλλικής και θυμούμαι ένα τετράστιχο που θα μου επιτρέψετε να σας το απαγγείλω. Quand j'étais petit, je n'étais pas grande. Je montais sur le banc pour embrasser maman. Ελληνικά είναι απλό. Όταν ήμουν μικρός και δεν ήμουν ψηλός, ανέβαινα σε ένα πάγκο για να φιλήσω τη μαμά μου. Thank you, Pedro. No. Merci beaucoup. À la mémoire du premier archéologue français qui a réveillé la tête de santé de la déesse santé en ancien TG 1900. Merci. Πρώτο αρχαιολόγο που έπιασε την κόρη από τη γη.
comme était un Français qui a une très grande admiration pour la Grèce, son histoire et sa civilisation. Et je dirais que je ne suis pas une exception, je suis représentatif des rapports que les Français ont depuis, vous l'avez dit, des siècles avec la Grèce. Je crois que Georges Séféris, qui avait étudié en France, avait remarqué que le pays qui avait la plus grande admiration pour la civilisation grecque, c'était la France, en Europe occidentale. Voilà.